Μέτρηση ξεκινάει με τους Πατησιώτες στην πρώτη επίθεση του αγώνα. Παπαδάτος θα δώσει για τον Παναγιώτη τον Μπαρλά. Πάνω του είναι ο Αντώνης ο Φώτσης. Μπράισον. Κάρνεϊ, συγγνώμη. Περνάει για τον Μπράισον, η πάσα του δεν είναι καλή όμως. Την μπάλα την παίρνει ο Παναγιώτης ο Μπαρλάς. Θα δώσει τον Παπαδάτο. Αυτός υποδεικνύει στους συμπαίκτες του το σχήμα της επίθεσης. Βήματα καταλογίζουν οι διαιτητές σε αυτή την προσπάθεια του Αλέξη Παπαδάτου. Και οι πράσινοι θα εκδηλώσουν λίγο την πρώτη τους επίθεση. Μια μικρή διακοπή να σκουπιστεί ο αγωνιστικός χώρος. Στην επαναφορά θα είναι ο Ντέγιαν Μποντιρόγκα, ο οποίος θα δώσει τον Γιώργο Καλαϊτζή τον κινητήριο μοχλό του Παναθηναϊκού. Καλαϊτζής. Πάντα Καλαϊτζής. Είναι στον Μποντιρόγκα. Αυτός περνάει στον Ρέμπρατσα. Αυτός στο Ρότζερς. Και πάλι Ρέμπρατσα. Φώτσης. Και πάλι η Ρέμπρατσα έχει στην πλάτη του τον Μπράισον. Ρότζερς για τρεις. Είναι άστοχος. Ποδαράσει μακρινή πάσα για τον Κάρνεϊ. Αυτός έχει μπροστά του τον Ρότζερς. Πηδάει. Το πρώτο καλάθι της αναμέτρησης είναι για το λογαριασμό του Sporting 2-0. Με τη συμπλήρωση του πρώτου αγωνιστικού λεπτού. Και Καλαϊτζής. Πάντα Καλαϊτζής. Δώσει τον Μποντιρόγκα, πάνω του είναι ο Παναγιώτης ο Μπαρλάς. Φώτσης. Ρότζερς. Και πάλι Μποντιρόγκα. Βλέπετε. Το μαρκάρισμα του Μποντιρόγκα έχει αναλάβει ο Παναγιώτης ο Μπαρλάς. Και σε βοήθεια βγαίνει πάνω ο Κάρνεϊ, ο οποίος υποπίπτει και στο πρώτο του φάουλ. Η μπάλα θα είναι απ' έξω για την ομάδα του κύριου Ομπράντοβιτς. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος την προηγούμενη αγωνιστική κέρδισε τον ΠΑΟΚ με 68-57 σε εκείνο τον αγώνα που τελικά δεν ήταν ντέρμπι. Η πάσα του Ρέμπρατσα κόβεται από τον Μπαρλά, ο οποίος βγαίνει στον ευνηδιασμό, δεν αντιμετωπίζει κανένα πρόβλημα να κάνει το 4-0. Όλα αυτά 18 λεπτά και 20 δεύτερα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Καλαϊτζής. Θα δώσει τον Μποντιρόγκα. Ο Ρότζερς. Και τον Καλαϊτζή. Και πάλι Μποντιρόγκα. Πάντα υπό το μαρκάρισμα του Μπαρλά γυρνάει ο Σέρβος, θα ευστοχίσει. Θα κάνει το 4-2. Το 4-2 λοιπόν από τον Ντέγιαν Μποντιρόγκα. Παπαδάτος. Παπαδάτος πάντα υπό την επιτήρηση του Γιώργου Καλαϊτζή. Θα δώσει τον Μπαρλά. Ευτός τον Μπράισον. Αυτός θα κάνει το jump shoot. Εντελώς άστοχο το rebound από τον Μποντιρόγκα. Ο Μποντιρόγκα, ο οποίος είναι σαφώς ο πολύτιμότερος παίκτης του Παναθηναϊκού. Μπορεί να παίξει σχεδόν όλες τις θέσεις. Παίρνει rebound, μοιράζει assist. Και όποτε το χρειάζεται η ομάδα του, είναι εκεί για να δώσει τις λύσεις. Εν τω μεταξύ έχουμε ένα foul από τον Μπράισον. Για άλλη μια φορά. Η μπάλα θα είναι απ' έξω. Το Sporting, το οποίο έχει πληρώσει ήδη τα δύο φάουλ. Καλαϊτζής για τον Φώτση. Ρότζερς. Και πάλι Καλαϊτζής. Μποντιρόγκα. Αυτός έχει στην πλάτη του τον Μπαρλά. Θα δώσει έξω στον Ρότζερς. Θα σηκωθεί για τρεις. Το rebound από ποιον? Από τον Παναγιώτη τον Μπαρλά. Είναι φανερό από τα πρώτα λεπτά αυτής της αναμέτρησης ότι ο Sporting θέλει να δώσει έναν γρήγορο ρυθμό στο παιχνίδι. Θέλει να ευνηδιάσει την ομάδα του κύριου Ομπράντοβιτς, ο οποίος κάτι λέει στον κύριο Ιτούδη εκεί, συζητάνε. Ποδαράς. Δώσε τον Κάρνεϊ, ο οποίος θα ευστοχίσει σε σουτ τριών πόντων. Θα κάνει το σκορ 7-2, η μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι. Η ομάδα των Πατησιών βρίσκεται στο συν 5. Μποντιρόγκα. Περνάει μια πολύ ωραία assist στον Καλαϊτζή, ο οποίος δεν θα αντιμετωπίσει κανένα πρόβλημα στο να κάνει το 7-4. Μπαρλάς αργά-αργά τώρα κατεβάζει την μπάλα. Πάνω του είναι ο Αντώνης ο Φώτσης. Ποδαράς. Είναι στον Κάρνεϊ. Αυτόν στον Μπαρλά. Προσπαθεί να πάρει την προσπάθεια, δίνει στον Μπράισον. Και πάλι Μπαρλάς θα σηκωθεί για τρεις. Άσοχο το σούτ του. Το rebound με τα μακριά του χέρια ο Ρέμπρατσα. Φώτσης. Φώτσης, ωραία η κίνηση του νεαρού. Δεν θα πετύχει όμως το καλάθι. Θα πάρει το φάουλ από τον Ποδαρά, το οποίο δεν φαίνεται να συμφωνεί.
με την υπόδειξη των διαιτητών. Ο κύριος Ομπράντο 6. Ο Φώτσης με αυτούς τους δύο πόντους θέλει άλλους δύο για να φτάσει τους 100 στην Α1. Παπαδάτος για τον Μπαρλά. Μπράισον, έχουμε σφύριγμα όμως. Φάουλ του Φώτση. Η μπάλα θα είναι απ' έξω στην επαναφορά. Ο Αλέξης Παπαδάτος. Ποδαράς. Πάντα ποδαράς. Άλλο ένα φάουλ. Αυτή τη φορά από τον Ντέγιαν Μποντιρόγκα. 7-6 το σκορ στα 4 πρώτα λεπτά της αναμέτρησης. Ο Παναγιώτης ο Μπαρλάς είναι αυτός που θα επαναφέρει τώρα την μπάλα. Τον Ποδαρά, το σούτ του οποίου είναι άστοχο, το rebound το Φώτσης. Η πάσα του όμως είναι κακή για τον Ντέγιαν Μποντιρόγκα. Έτσι η μπάλα θα είναι για ακόμη μια φορά στην κατοχή των παικτών του κύριου Κοκορόγιαννη. Ο κύριος Κοκορόγιαννης, ο οποίος ήρθε εδώ στα Πατήσια μετά τη φυγή του κύριου Διαμαντόπουλου. Ας μην ξεχνάμε άλλωστε ότι ο κύριος Κοκορόγιαννης ήταν αυτός που ανέβασε πέρυσι τον Έσπερο στα σαλόνια της Α1 κατηγορίας. Ο Κάρνεϊ μπερδεύτηκε, έχασε την μπάλα μέσα από τα χέρια του σε αυτήν την πάσα του Ποδαρά. Καλαϊτζής. Πάντα Καλαϊτζής. Θα δώσει στον Φώτση. Έχουμε φάουλ εκτός φάσης του Αλέξη Παπαδάτου, ο οποίος υποτικά σηκώνει το χέρι του, το παραδέχεται. Αυτό ήταν το τέταρτο φάουλ για τους γηπεδούχους. Φώτσης. Για τον Μποντιρόγκα, ο οποίος επιχειρεί τη δίσδυση, θα στοχίσει το rebound από τον Κάρνεϊ. Παπαδάτος. Τον Ποδαρά και πάλι Παπαδάτος. Υπό το μαρκάρισμα του Γιώργου Καλαϊτζή, ο Μπράισον βγαίνει μακριά για να πάρει την μπάλα. Εκεί είναι ακίνδυνος για το καλάθι του Παναθηναϊκού. Κάρνεϊ. Και πάλι Παπαδάτος. Απομένουν 8 δεύτερα για να εκδηλώσει επίθεση ο Sporting. Ποδαράς. Παπαδάτος. 2-1. Προλαβαίνει ο Αλέξης Παπαδάτος και κάνει το σουτ. Είναι άστοχο όμως το rebound από το Φώτση, ο οποίος κατεβάζει και την μπάλα για λογαριασμό του Παναθηναϊκού. Μποντιρόγκα. Καλαϊτζής. Και πάλι Μποντιρόγκα. Υπό το μαρκάρισμα του Παναγιώτη του Μπαρλά. Βλέπετε πώς προσπαθεί να του πάρει την μπάλα ο Παναγιώτης ο Μπαρλάς. Τελικά παρεμβαίνει, διώχνει την μπάλα, η οποία είναι και πάλι για τους πρωταθλητές Ελλάδος. Καλαϊτζής. Μποντιρόγκα. Ρότζερς και πάλι Μποντιρόγκα. Και πάλι Ρότζερς, Καλαϊτζής. Ένα δεύτερο πριν λήξει ο χρόνος. Και όντως έτσι έγινε. Η μπάλα είναι για τους Πατησιώτες. 7-6 το σκορ. Μπαρλάς. Πάντα Μπαρλάς. Έχει πάνω του τον Φώτση. Ψάχνει και βρίσκει τον Μπράισον, ο οποίος θα επιχειρήσει, θα πιβοτάρει, το hook shot είναι άστοχο. Φώτσης. Δίνει στον Μποντιρόγκα. Αυτή τη φορά προσπαθεί ο Παναθηναϊκός να τρέξει. Οι παίκτες του Sporting όμως είχαν γρήγορη επιστροφή. Ρέμπρατσα. Είχε στην πλάτη τον Μπράισον, γύρισε, αστόχησε, η μπάλα είναι για τους παίκτες του Sporting. Και έχουμε το πρώτο time out της αναμέτρησης. Και το παίρνει ο κύριος Ομπράντοβιτς. Μια μικρή εικόνα που παρουσίασε ο Παναθηναϊκός στα πρώτα λεπτά. Μπαρλάς. Πάντα ο Παναγιώτης ο Μπαρλάς. Ο κινητήριος μοχλός του Sporting. Κάρνεϊ. Κλέβει ο Γιώργος ο Καλέτζης, ο οποίος θα επιχειρήσει μόνος του το coast to coast. Θα ευστοχίσει ο Παναθηναϊκός. 7 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου παίρνει για πρώτη φορά το προβάδισμα στο σκορ 8-7. Είδατε την πίεση που άσκησαν οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Ο Αλέξης Παπαδάτος όμως έκανε το σκορ 9-8 και έδωσε και πάλι το προβάδισμα στην ομάδα του. Μποντιρόγκα. Ρέμπρατσα. Πάντα Ρέμπρατσα. Θα κάνει το σούτ από μέση απόσταση, θα στοχίσει. Μπαρλάς.
Το παιχνίδι το οποίο έχει αποκτήσει ένα ξέφρενο ρυθμό. Παναγιώτης ο Μπαρλάς επιχειρεί μόνο στην προσπάθεια και καλά κάνει αφού είναι εύστοχος. 11-8. Ο κύριος Ομπράντοβιτς ετοιμάζει τον Πάτρικ Μπέρκ να τον δείξει και αυτόν στη μάχη. Καλαϊτζής για τον Φώτση. Πάντα Φώτσης για τον Ρέμπρατσα. Ο Ρότζερς θα ευστοχίσει αυτή τη φορά. Ο Τζόνι Ρότζερς θα μειώσει τον πόντο. 11-10. Μπαρλάς, πάντα Μπαρλάς με την μπάλα. Και τον Ποδαρά. Παναθηναϊκός ο οποίος επιμένει στο man to man. Πάνω στον Κάρνε είναι ο Ρότζερς. Πάνω στον Ποπαδά το Φώτσης. Να το εδώ το ζευγάρι που σας λέμε. Ο Μπράισον θα στοχίσει και ενώ απέμεναν 2 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη του χρόνου, πήρε και το επιθετικό rebound. Έχουμε φάουλ του Γιώργου Καλαϊτζή πάνω στον Κάρνεϊ. Το καλάθι δεν μετράει. Τώρα πραγματοποιείται η αλλαγή που σας λέγαμε. Τη θέση του Ρέμπρατσα παίρνει ο Πάτρικ Μπέρκ. Ο Ιρλανδός με τις αμερικάνικες ρίζες. Ποδαράς. Πάντα Ποδαράς. Κλεισμένος εκεί από τον Ποντιρόγκα. Θα σηκωθεί τελικά για τρεις. Εντελώς άστοχο το σούτ του τελευταίου. Το έξυπνο φάουλ του Παπαδάτου πάνω στον Αντώνη Φώτση, του οποίου αν πετύχαινε η reverse τρίπλα, ο παίκτης του Παναθηναϊκού θα βγαίνει στον ευνηδιασμό. Φώτσης για τον Καλαϊτζή. Πάντα Καλαϊτζής. Είναι στον Ποντιρόγκα, ο οποίος θα μπορούσαμε να πούμε ότι σε αυτά τα πρώτα λεπτά τα έχει βρει σκούρα απέναντι στον νεαρό Μπαρλά. Καλαϊτζής. Φώτσης, πολύ θεαματική η τάπα του Κάρνεϊ. Στην επαναφορά θα είναι ο Φώτσης. Για τον Ποντιρόγκα, υπό το ασφυκτικό μαρκάρισμα πάντα του Παναγιώτη Μπαρλά και με τη βοήθεια του Στίβεν Κάρνεϊ, όποτε χρειάζεται, όπως σε αυτήν τη φάση που είδατε μόλις πριν λίγα δευτερόλεπτα. Το κέρδος για τον Παναθηναϊκό από αυτό ήταν άλλο ένα φάουλ για τον Στίβεν Κάρνεϊ. Ρότζερς για τον Καλαϊτζή. Σωστό Ποντιρόγκα, ο οποίος με πλάτη στο καλάθι έχει τον Μπαρλά. Περνάει ωραία, θα στοχίσει το επιθετικό ριμπάντο από τον ίδιο. Θα ευστοχίσει, θα δώσει και πάλι το προβάδισμα στον Παναθηναϊκό για δεύτερη φορά στα 9 πρώτα αυτά αγωνιστικά λεπτά με 11-12. Μπαρλάς. Πάντα Μπαρλάς. Υπό το μαρκάρισμα του Αντώνη Φώτση. Δώσε τον Ποδαρά. Ποδαράς. Πάνω το έχει περάσει ο Ντέγιαν Ποντιρόγκα. Βγήκε ο Κιο Μπέρκ για βοήθεια. Γύρισε στον Μπράισον. Ο Μπράισον θα επιχειρήσει το jump shoot, θα ευστοχίσει μπροστά στον Πάτρικ Μπέρκ, ο οποίος σηκώθηκε για τον μαρκάρι. Νάτος εδώ. Ο θηριώδης Αμερικάνος. Καλαϊτζής. Για τον Φώτση. Πάντα Φώτσης. Για τον Μπέρκ. Ο Ρότζερς προσπάθησε να περάσει από την εσωτερική. Τελικά γυρίζει, κάνει το jump shoot. Άλλο ένα επιθετικό rebound από τον Ντέγιαν Ποντιρόγκα. Πανομοιότυπη φάση με την προηγούμενη. 13-14 και πάλι πράσινη μπροστά. Μπαρλάς. Πάντα ο Παναγιώτης ο Μπαρλάς υπό το μαρκάρισμα του Φώτση. Πάντα ο Μπαρλάς. Δεν δουλέψαν εκεί πολύ καλά τα screen του Sporting. Ποδαράς. Θα σηκωθεί για τρεις. Και αυτή τη φορά θα στοχίσει. Το rebound από τον Μπέρκ, του οποίου η μακρινή πάσα δεν είναι καλή. Έκοψε ο Αλέξης Παπαδάτος. Φωνάζουν οι φίλοι του Παναθηναϊκού για μπρος πίσω. Παπαδάτος για τρεις. Θα ευστοχίσει. Θα κάνει το σκορ 14. Μια αμφίροπη αναμέτρηση σε αυτά τα 11 αγωνιστικά λεπτά. Ο Sporting, ο οποίος είναι τελευταίος στο βαθμολογικό πίνακα, κοντράρει στα ίσια τον πρωταθλητή και πρώτο Παναθηναϊκό. Καλαϊτζής για τρεις, θα απαντήσει με το ίδιο νόμισμα. 16-17 από τον τρίποντο του Γιώργου Καλαϊτζή. Μπαρλάς. Πάντα Μπαρλάς. Επιχειρήσει και αυτός στο σουτ τριών πόντων, θα ευστοχίσει. Φαίνεται ότι οι παίκτες των δύο ομάδων αποφάσισαν να δώσουν
Ένα σουτ, ένα σόου, συγγνώμη, με τρίποντα. 19-17 λοιπόν. Και πάλι μπροστά η ομάδα του Sporting. Καλαϊτζής. Για τον Φότση. Μποντιρόγκα. Βγήκε γρήγορα πάνω τον Μπαρλάς. Καλαϊτζής. Μποντιρόγκα. Βγήκε και ο Μπράισον πάνω του. Καλαϊτζής για τον Ρότζερς. Θα σηκωθεί για τρεις. Άλλο ένα τρίποντο. Άλλο ένα τρίποντο από τον Τζόνι Ρότζερς. 19-20. Και αν δεν κάνω λάθος, οι τελευταίες 5 επιθέσεις των δύο ομάδων έχουν εκδηλωθεί με σουτ 3 πόντων. Μάλιστα. Παπαδάτος. Παπαδάτος, ο οποίος ανέλαβε τώρα αυτός την οργάνωση του παιχνιδιού για λογαριασμό Sporting. Από πολύ μακριά ο Παπαδάτος για 3. Αυτή τη φορά θα στοχίσει. Καλαϊτζής για τον Μποντιρόγκα, ο οποίος δυσδύει. Ευστοχή. Παναθηναϊκός κάνει το 19-22. Και ο κύριος Κοκορόγιαννης παίρνει το πρώτο του time-out. Μια μικρή διακοπή τελευταίων εβδομάδων. Από την άλλη πλευρά, και ο κύριος Κοκορόγιαννης έχει αντιμετωπίζει προβλήματα τραυματισμών. Ο Χρήστος Χριστοδούλου είναι αυτός που απουσιάζει. Να μην ξεχνάμε ότι παίζει και με έναν ξένο το Sporting μετά τη φυγή του Ντόουσον. Εδώ ο Μπράισον ευστόχησε, έκανε το σκορ 21-22. Κάτας, ο οποίος πέρασε στο παιχνίδι. Είναι φανερό ότι ο κύριος Ομπράντοβιτς αναζητεί καλύτερη κυκλοφορία, βάζοντας το παιχνίδι Κάτας και Κοχ. Ο Ισραηλινός, ο οποίος έχει αποδειχθεί λίρα 100 για τους πράσινους. Ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο στην αποθήκη του κύριου Ομπράντοβιτς. Κοχ. Ο Ρότζερς. Νάτος εδώ ο Ισραηλινός. Είναι στον Μποντιρόγκα. Αυτός γυρνάει. Άλλο ένα επιθετικό rebound. Καλάθι και φάουλ από τον Ντέγιαν Μποντιρόγκα. 21-24. Στου συν 3 η διαφορά θα στοχίσει στο μπόνους της βολής. Και Παπαδάτος αργά-αργά αυτή τη φορά θα κατεβάσει την μπάλα για λογαριασμό του Sporting. Ο Κάτας έκλεψε προς στιγμήν. Η μπάλα όμως βγήκε out. Έχουμε μία αλλαγή. Θα βγει ο Παναγιώτης ο Μπαρλάς προκειμένου να πάρει κάποιες ανάσες. Και αυτός που περνάει είναι ο Αργύρης Πιαράς. Ο Παπαδάτος για τον Ποδαρά. Και πάλι Παπαδάτος. Μπράισον. Πάντα Μπράισον. Και πάλι Παπαδάτος. Ένα δεύτερο πριν τελειώσει ο χρόνος επίθεσης. Κλέβουν οι πράσινοι σε αυτό το κάτισαν σουτ του Ποδαρά. Κάτας. Για τον Μποντιρόγκα. Δίνει στον Μπέρκ. Ρότζερς. Θα στοχίσει. 21-26. Από ό,τι φαίνεται σιγά σιγά η πράσινη μηχανή παίρνει μπρος. Παπαδάτος. Κιαράς. Πάλι Παπαδάτος. Ποδαράς. Τον Ποδαρά. Πάλι σε αργή επίθεση το Sporting. Άλλο ένα άσχημο σουτ. Κοχ. Για τον Κάτας, ο οποίος έκανε μια πολύ έξυπνη προσποίηση. Πέρασε στον Ρότζερς. Θα στοχίσει αυτός σε σουτ 3 πόντων. 21-29. Όλα αυτά 5 λεπτά και 50 δεύτερα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Κάρνεϊ. Κάρνεϊ, έχουμε βήματα. Οι πράσινοι θα έχουν άλλη μια ευκαιρία να αυξήσουν κι άλλο τη διαφορά. 21-29, στο σύν 8 η διαφορά, η μεγαλύτερη του αγώνα. Κάτας. Για τον Μποντιρόγκα, και αυτός για τον Κοχ. Είναι αυτό που σας λέγαμε πριν, ότι με την είσοδο τον Κάτας και Κοχ, ο Παναθηναϊκός απέκτησε καλύτερη κυκλοφορία της μπάλας. Έπαιξε καλύτερη άμυνα. Μποντιρόγκα σε ένα σόου υψηλής τεχνικής πήρε το φάουλ. 21-31 λοιπόν. Στο συν 10 διαφορά. Μπράισον. Παπαδάτος. Έχουμε το φάουλ του Κάτα. Πάνω στον Κιαρά. Και έχουμε άλλη μία αλλαγή. Θα μπει ο Σόμπολος.
στη θέση του Κάρνεϊ, ο Τρίφων Σόμπολος. Ο Παδάτος, ο οποίος γλιστράει. Κατάφερε παρόλα αυτά να δώσει την μπάλα στον Μπράισον. Έχουμε φάουλ του Παπαδάτου επιθετικό, αφού έσπρωξε τον Κάτας. Ζητάει κάποιες εξηγήσεις εκεί ο Αλέξης Παπαδάτος, δεν νομίζω όμως να έχει δίκιο. Έχουμε δει που ο κύριος Κοκορόγιαννης θα είδε ότι χωρίς τον Μπαρλά το Sporting δεν έχει καλή κυκλοφορία της μπάλας και δεν έχει και καλές επιθετικές λύσεις. Μπάλα είναι για τους πράσινους. Ο κύριος Ομπράντοβιτς δεν φαίνεται και πολύ ευχαριστημένος στον πάγκο του. Κοχ για τον Μπέρκ. Δίνει έξω στον Κάτας. Κοχ για τρεις. Το ριμπάντο από ποιον? Μετά από μια καραμπόλα. Μπάλα θα είναι για την ομάδα του Sporting. 21-31 το σκορ. 4 λεπτά και 34 δεύτερα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μπαρλάς, το οποίο το μαρκάρισμα τώρα το έχει αναλάβει ο Κάτας. Δώσε τον Ποδαρά, αυτός θα σηκωθεί για τρεις, θα ευστοχίσει. 24-31. Κάτας. Πάντα Κάτας για τον Κοχ. Μποντιρόγκα στον Ρότζερς. Κάτας. Βλέπετε την γρήγορη κυκλοφορία που έχει ο Παναθηναϊκός τώρα. Κοχ, Κάτας για τον Μποντιρόγκα. Ρότζερς. Θα σηκωθεί αυτός, θα στοχίσει το rebound από τον Μπράισον. Μπαρλάς. Πάντα ο Μπαρλάς πρόλαβε. Ο Κάτας και του κλείσε το διάδρομο. Μπράισον. Έχουμε το φάουλ από τον Πάτρικ Μπέρκ. Σοριάζεται και στο έδαφος ο Γιχτά. Και 40 δεύτερα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ρότζερς για τον Κάτας. Και αυτός τον Μποντιρόγκα, ο οποίος θα δώσει και πάλι στον Κάτας. Και πάλι Μποντιρόγκα. Πολύ καλή άμυνα των παικτών του κύριου Κοκορόγιαννη. Ο Μποντιρόγκα μπερδεύεται εκεί προς στιγμή. Τελικά παίρνει και πάλι τον έλεγχο της μπάλας. Μπέρκ. 3 δεύτερα απομένουν για να εκδηλώσει επίθεση ο Παναθηναϊκός. Άστοχο στο σούτ ο Ιρλανδός. Το rebound από τον Ποδαρά. Μπαρλάς. Μπαρλάς υποδεικνύει το σύστημα που θα ακολουθήσουν οι συμπαίκτες του στην επίθεση. Μπαρλάς κλείστηκε εκεί από Μποντιρόγκα και Ρότζερς. Μπράισον θα στοχίσει το rebound από ποιον? Με τη βοήθεια του Σόμπολου από τον Ποδαρά, ο οποίος θα ευστοχίσει σε σούτ τριών πόντων. Και ο Sporting γυρίζει και πάλι στο παιχνίδι. 29-31. Sporting το οποίο δεν το βάζει κάτω. Sporting ο οποίος δεν έχει γευτεί ακόμα τη χαρά της νίκης σε αυτό το πρωτάθλημα. Μετράει 7 ήττες. Κοχ θα σηκωθεί για 3. Είναι άστοχος το ριμπάντο από τον Ποδαρά. Μπαρλάς. Πάντα ο Μπαρλάς. Από το μαρκάρισμα του Κάτας. Πάντα ο Μπαρλάς. Πολύ ωραία η προσπάθεια του νεαρού. Άστοχη όμως και Κάτας. Κάτας ο οποίος προσπαθεί να τρέξει για λογαριασμό του Παναθηναϊκού. Δώσει την ασίστ στον Μποντιρόγκα, ο οποίος σε μια φάση η οποία την ξέρει καλά ο Σέρβος. Να το ο Μποντιρόγκα θα ευστοχίσει στο μπόνους της βολής. Θα κάνει το σκορ 29-34. Όλα αυτά 1 λεπτό και 50 δεύτερα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μπαρλάς. Πολύ ωραία πάλι η προσπάθεια του νεαρού. Και αυτή τη φορά όμως άστοχη. Ο Ρότζερς στο rebound, ο οποίος κατέβασε και για λίγο την μπάλα. Κάτας. Πολύ ωραία η πάσα του στον Κοχ. Αυτός αντί να σουτάρει προτίμησε να κάνει οργανωμένη επίθεση ο Παναθηναϊκός. Ρότζερς για τον Κοχ και πάλι, ο οποίος συγκλίνει προς το καλάθι. Κόβεται από τον Τρίφων Σόμπολο, ο οποίος παίρνει και τον έλεγχο της μπάλας. Μπαρλάς. Πάντα Μπαρλάς στο φάουλ. Να δούμε. Από τον Μίκαελ Κοχ. Ο Μίκαελ Κοχ, ο οποίος μάρκαρε μαζί με τον Τζόνι Ρότζερς, τον παίκτη του Sporting. Τελικά το φάουλ το χρεώθηκε ο Γερμανός.
Μπράισον. Τον Ποδαρά. Πάντα Ποδαράς. Δώσε τον Σόμπολο. Δώσε τον Μπράισον. Αυτός με την πλάτη στο καλάθι. Και έχοντας τον Ρέμπρατσα, ο οποίος πέρασε και πάλι στη θέση του Μπέρκ. Καλάθι και φάουλ. Τον Αργύρι Πιαρά. Το φάουλ το χρεώνει τον Ντέγιαν Μποντιρόγκα. Και κάνει το σκορ 32-34. Κάτας. Πάντα Κάτας. Σε μια ζώνη 3-2 η άμυνα του Sporting. Στη δεύτερη θα ευστοχίσει, θα κάνει το σκορ 32-35. 40 δεύτερα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Να δούμε αν ο Sporting θα εξαντλήσει όλη την επίθεση. Απομείνουν και περίπου 15 δεύτερα να κάνει και ο Παναθηναϊκός μια τελευταία επίθεση. Σόμπολος θα κάνει το jump shoot, εντελώς άστοχο το shoot. Το rebound όμως από τον Μπράισον. Μπαρλάς θα σηκωθεί για τρεις, άστοχος Μποντιρόγκα. Εδώ φάνηκε η απειρία του Παναγιώτη Μπαρλά, αφού ο οποίος θα μπορούσε να εξαντλήσει το χρόνο. Απέμεναν 14 δεύτερα. Εν τω μεταξύ έχουμε μία απόφαση η οποία ξεσηκώνει. Θα ευστοχίσει και στη δεύτερη. Και βλέπετε εδώ την πίεση που ασκεί ο Παναθηναϊκός σε όλο το γήπεδο. Βέβαια το μαρκάρισμα του Μπαρλά τον Ρέμπρατσα δεν ήταν και ό,τι συνηθέστερο. Το ημίχρονο τελειώνει λοιπόν. Sporting 32, Παναθηναϊκός 37. Επέλεξε ο κύριος Κοκορόγιαννης. Νικητής στο τζάμπολ είναι ο Ρέμπρατσα. Ο Καλαϊτζής οργανώνει την πρώτη επίθεση του Παναθηναϊκού για το δεύτερο ημίχρονο. Ρότζερς για τον Καλαϊτζή. Χάνει την μπάλα από τον Πιαρά. Η μπάλα όμως είναι και πάλι για τους πράσινους. Στην επαναφορά ο Ντέγιαν Μποντιρόγκα για τον Οντέντ Κάτας. Κάτας για τον Μποντιρόγκα. Και πάλι Κάτας για τον Καλαϊτζή. Αυτός θα σηκωθεί από τα 6-25. Το επιθετικό rebound από τον Ρότζερς. Και πάλι Μποντιρόγκα. Καλαϊτζής περνάει για τον Ρέμπρατσα. Η πάσα του όμως είναι κακή. Έτσι η μπάλα είναι για την ομάδα των Πατησίων. Πιαράς. Πάντα Πιαράς. Δίνει στον Μπράισον, ακίνδυνος εκεί. Μπαρλάς. Ποδαράς. Ποδαράς. Βγήκε εκεί. Ο Ρέμπρατσα. Κάρνεϊ για τρεις. Θα ευστοχίσει. Θα κάνει το σκορ 35-37 στο καλάθι διαφορά. Ο Sporting που δεν το βάζει κάτω. Κάτας. Με τον Καλαϊτζή. Παραλίγο να χάσει την μπάλα εκεί ο Κάτας. Μποντιρόγκα. Στον Ρέμπρατσα. Ο οποίος θα στοχίσει σε ένα φαινομενικό εύκολο καλάθι, αφού με την κίνησή του είχε αφήσει πίσω τον Μπράισον. Ο Δαράς, έξυπνη πάσα του στον Μπράισον, ο οποίος παίρνει το φάουλ από την δεύτερη εύστοχη βολή του James Μπράισον. Κάτας. Δώσει τον Μποντιρόγκα και πάλι Κάτας. Αυτός θα σηκωθεί από τα 6-25, θα στοχίσει το rebound εντυπωσιακά από τον Μπράισον και το φάουλ του Κάτας πάνω στον Ποδαρά που άθελά του τον χτύπησε στο πρόσωπο. Δεν φαίνεται να είναι κάτι το σοβαρό. Τον Ποδαρά, ο οποίος ευθύνεται στον Ποδαρά στην επαναφορά. Δείτε αυτό που σας λέμε. Η μακρινή πάσα για τον Μπράισον, ο οποίος χάνει τον έλεγχο της μπάλας. Την παίρνουν τελικά οι παίκτες του Παναθηναϊκού με τον Καλαϊτζή. Μποντιρόγκα. Και πάλι Καλαϊτζής για τον Κάτας. Καλαϊτζής, ο Μποντιρόγκα. Δίστασε για το σούτ των τριών πόντων. Κάτας. Καλαϊτζής. Και πάλι Κάτας. Περνάει στον Ρέμπρατσα, ο οποίος θα ευστοχίσει. Θα δώσει και πάλι το προβάδισμα στον Παναθηναϊκό. 39-37 για την ομάδα του Ζέλικο Μπράντοβιτς. Μπαρλάς. Πάντα Μπαρλάς. Θα πάρει το φάουλ από τον Γιώργο Καλαϊτζή. Υποτικά
Ο playmaker του Παναθηναϊκού και της Εθνικής σηκώνει το χέρι του. Η μπάλα θα είναι απ' έξω για τους παίκτες του κύριου Κοκορόγιαννη. Μπράισον. Κομπιαρά. Ποδαράς. Έχουμε το φάουλ από τον Κάτας. Αφού όπως λέμε έφαγε την προσποίηση από τον Ποδαρά. Έπεσε πάνω του. Μπαρλάς για τον Ποδαρά. Θα σηκωθεί αυτός για τρεις. Θα ευστοχίσει και το προβάδισμα και πάλι μετά από αρκετή ώρα για το Sporting. 40-39. 17 λεπτά και 23 δεύτερα πριν το τέλος του παιχνιδιού. Καλαϊτζής με τον Μποντιρόγκα. Περνάει στον Ρέμπρατσα. Το οποίο το μαρκάρισμα το έχει αναλάβει ο Κάρνεϊ. Κάτας με τον Ρότζερς. Προσπάθησε να περάσει στον Ρέμπρατσα, δεν τα καταφέρε. Άλλη μια επίθεση λοιπόν για την ομάδα των Πατησίων. Μπαρλάς, ο οποίος προτιμά μια κοντρόλ επίθεση. Κιαράς για τον Μπράισον. Και πάλι Μπαρλάς με τον Κάρνεϊ. Προσπάθησε να πάρει την εσωτερική, κλείστηκε εκεί από τον Ρότζερς. Ο Κάρνεϊ τελικά γύρισε. Το follow του Μπράισον είναι άστοχο. Πήρε όμως ο ίδιος το επιθετικό rebound και ευστόχησε. 42-39. Στο συν 3, ένα γεγονός που ξεσηκώνει τους φίλους του Sporting. Καλαϊτζής με τον Μποντιρόγκα. Ρότζερς, Κάτας, Καλαϊτζής θα σηκωθεί για τρεις. Άστοχος, το φάουλ από ποιον, από τον James Bryson, ο οποίος, όπως λένε οι διαιτητές, έσπρωξε για να πάρει καλύτερη θέση. Ότι θα παρακολουθούσαμε ένα ντέρμπι. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι αυτή τη στιγμή παίζει ο πρώτος της βαθμολογίας με τον τελευταίο. Φώτσης, ο οποίος πήρε και πάλι τη θέση του στο παιχνίδι. Καλαϊτζής με τον Ρότζερς. Φώτσης, ο οποίος πέρασε στην θέση του Κάτας. Έχει και την μπάλα τώρα. Ρέμπρατσα. Καλαϊτζής θα σηκωθεί για τρεις. Το follow όμως του Ρέμπρατσα. Νάτος εδώ. Κάνει το σκορ 42-41. Και ο Καλαϊτζής μαρκάρει σε όλο το γήπεδο τον Παναγιώτη Μπαρλά. Πάντα Μπαρλάς. Του κλέβει την μπάλα ο Καλαϊτζής. Και στη συνέχεια ο Μπαρλάς κάνει το φαουλ πάνω στον playmaker του Παναθηναϊκού. Καλαϊτζής. Φώτσης και πάλι Καλαϊτζής. Για τον Ρότζερς. Μπουντούρης. Και πάλι Ρότζερς. Φώτσης. Μπουντούρης για τον Καλαϊτζή. Ο οποίος διεισδύει και δίνει και πάλι το προβάδισμα στον Παναθηναϊκό με 42-43. 15 λεπτά και 10 δεύτερα πριν το τέλος της αναμέτρησης. Παπαδάτος με τον Πιαρά. Κάρνεϊ υπό το μαρκάρισμα του Τζόνι Ρότζερς. Μπράισον. Παπαδάτος. Και πάλι Πιαράς θα σηκωθεί για τρεις. Το rebound από τον Ρότζερς. Διαμαρτύρεται για φάουλ ο παίκτης του Sporting. Φώτσης. Ρέμπρατσα. Ρότζερς θα σηκωθεί για τρεις. Θα ευστοχίσει. Θα κάνει το σκορ 42-46. Ο Παναθηναϊκός αυξάνει διαφορά στους συν 4. Παπαδάτος. Και τον Μπράισον. Γιαράς. Θα κάνει τη διείσδυση, θα πάρει όμως το φάουλ. Να δούμε από ποιον. Έγινε στην αρχή της προσπάθειας του Πιαρά, του Αργύρη Πιαρά. Παπαδάτος. Εδώ Παπαδάτος υπό το μαρκάρισμα του Καλαϊτζή. Ποδαράς. Μπουντούρης είναι πάνω του. Βγήκε ο Ρέμπρατσα για βοήθεια. Τελικά έχουμε το φάουλ από τον Νίκο τον Μπουντούρη. Την επαναφορά θα είναι ο Ποδαράς. Μπράισον παραλίγο να χάσει εκεί την μπάλα από το μαρκάρισμα του Ρέμπρατσα. Περνάει μια ωραία πάσα στον Παπαδάτο. Ο Φώτσης πηδάει ψηλά και διώχνει την μπάλα πάνω από το στεφάνι του Παναθηναϊκού. Νόμιμα. Φώτσης. Τον Καλαϊτζή. Ρότζερς θα σηκωθεί για τρεις. Αυτή τη φορά θα στοχίσει.
Ο Αμερικάνος με το ισπανικό διαβατήριο, Johnny Rogers. Έχουμε το φάουλ του Γιώργου. 42-46, 13 λεπτά και 45 δεύτερα πριν το τέλος της αναμέτρησης. Παπαδάτος. Πάντα Παπαδάτος. Υπό το μαρκάρισμα του Καλαϊτζή. Κάρνεϊ. Έχει βγει μακριά για τον μαρκάριο Rogers και πάλι Παπαδάτος. Θα δώσει στον Μπράισον. Ο οποίος με τον όγκο του βάζει μέσα στο καλάθι τον Rogers. Πανομοιότυπη φάση με την προηγούμενη. Ο Αντώνης Φώτσης απομάκρυνε την μπάλα από το καλάθι. Και πάλι νόμιμα. Αυτή τη φορά όμως υποπίπτει σε παράβαση. Και αυτή η παράβαση ακούει στο όνομα βήματα. Παπαδάτος για τον Ποδαρά. Και πάλι Παπαδάτος. Το σκορ έχει κολλήσει στο 42-46. Κιαράς υπό το μαρκάρισμα του Φώτση για τον Κάρνεϊ. Παπαδάτος. Προσποιείται αυτός. Ποδαράς θα σηκωθεί για τρεις. Είναι άστοχο το σουτ. Ένα rebound από το Ρέμπρατσα και Μπουντούρης. Αργά αργά. Κατεβάζει την μπάλα για λογαριασμό του Παναθηναϊκού. Rogers. Τον Ρέμπρατσα. Καλαϊτζής και πάλι Rogers. Μπουντούρης. Τα Μπουντούρης για τον Φώτση, ο οποίος θα σηκωθεί από τα 6-25. Είναι άστοχος. Το rebound από τον James Bryson σε δεύτερο χρόνο. Παπαδάτος. Ο Ποδαράς θα σηκωθεί για τρεις. Αυτή τη φορά θα ευστοχίσει. Θα κάνει το σκορ 45-46. Και από ό,τι δείχνει, οι παίκτες του κύριου Κοκορόγιαννη θα πουλήσουν ακριβά το τομάρι τους στους πρωταθλητές Ελλάδος. Φώτσης. Για τον Μπουντούρη. Ρέμπρατσα. Καλαϊτζής περνάει για τον Rogers. Κακή η πάσα του όμως. Η μπάλα χτυπάει από το πίσω μέρος του ταμπλό. Και σύμφωνα με τους κανονισμούς, η μπάλα θα είναι για το Sporting. Παπαδάτος. Ο οποίος κατευθύνεται κοντά στο μπάγκο του κ. Κοκορόγιαννη. Προκειμένου να ακούσει κάποιες οδηγίες. Παπαδάτος. Προσπάθησε να κλέψει εκεί ο Καλαϊτζής. Δεν τα κατάφερε. Παπαδάτος. Κάρνεϊ. Θα δώσει σε ποιον, στον Πιαρά. Απομένουν 4 δεύτερα για να εκδηλώσει η επίθεση. Στο Sporting τελικά έχουμε φάουλ. Μπουντούρης. Και τον Κάτας. Φώτσης. Περνάει στον Ρέμπρατσα. Rogers. Και πάλι Μπουντούρης. Ζητάει το σκρίνι και από τον Rogers. Φώτσης για τον Μπουντούρη. Και πάλι Φώτσης θα σηκωθεί αυτός για τρεις. Ο νεαρός είναι άστοχος. Παπαδάτος. Αυτή τη φορά προσπαθεί να τρέξει. Γρήγορη όμως η επιστροφή των παικτών του Παναθηναϊκού. Έτσι ο Παπαδάτος θα προχωρήσει σε μια οργανωμένη επίθεση για λογαριασμό του Sporting. Πάντα Παπαδάτος. Πήγε να κλέψει εκεί. Ο Ρέμπρατσα δεν τα κατάφερε. Η μπάλα και πάλι στον Ποδαρά, ο οποίος από πολύ μακριά θα σηκωθεί. Το σούτ είναι άστοχο πολύ. Φώτσης στον Μπουντούρη. Κάτας. Πάντα Κάτας. Μπουντούρης και πάλι Κάτας. Περνάει πολύ ωραία στον Φώτση, ο οποίος θα πάρει το φάουλ. Από τον Ντέγιαν Μποντιρόγκα, ο οποίος έχει τον μεγαλύτερο χρόνο συμμετοχής από όλους τους άλλους συμπαίκτες του σε όλα τα παιχνίδια του Παναθηναϊκού. Είναι δείγμα της εμπιστοσύνης που του έχει ο κύριος Ομπράντοβιτς. Ο Παπαδάτος εντωμεταξύ θα δώσει και πάλι το προβάδισμα στο Sporting με 49-48. Μπουντούρης. Για τον Κάτας. Rogers. Θα σηκωθεί, θα ευστοχίσει. Και πάλι το προβάδισμα στην ομάδα του κύριου Ομπράντοβιτς. 49-50. Ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Έχουν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν εδώ οι 700 με 800 περίπου φίλαθλοι που προτίμησαν αυτό το κρύο σαββατιάτικο απόγευμα να έρθουν στο κλειστό των Πατησίων. Ο Μπουντούρης προσπαθεί να κλέψει την μπάλα από τον Ποδαρά. Τελικά να δούμε τι έχουμε. Έχουμε βήματα
του Μπουντούρη. Όπως λένε οι δύο διαιτητές, η μπάλα είναι και πάλι για τους παίκτες του Sporting. Την επαναφορά θα είναι ο ποδαράς Μπράισον. Τον Μπράισον. Ο Παδάτος. Πάντα Παπαδάτος υπό το μαρκάρισμα του Κάτας. Να δούμε. Ο Παπαδάτος προσπάθησε να του κλέψει εκεί την μπάλα ο Κάτας. Τελικά δεν τα κατάφερε. Το σούτ του Παπαδάτου είναι άσχημο. Κάνει και το φάουλ αμέσως. Για τον Κάτας. Και πάλι Μπουντούρης. Κάτας θα σηκωθεί από τα 6-25. Σωμωτήρι αυτές οι φάσεις για τον Ισραηλινό, ο οποίος είναι δεινός σκόρερ από την γραμμή των 6-25. 49-53 λοιπόν το σκορ για τους πρωταθλητές Ελλάδος. Κάρνεϊ. Κακή η πάσα του. Μποντιρόγκα, ο οποίος προσπαθεί να τρέξει, παίρνει το φάουλ από τον Ποδαρά. Παίκτης του Παναθηναϊκού. Κάτας για τον Ρότζερς. Και πάλι Κάτας. Μπουντούρης. Ρέμπρατσα. Παίρνει το φάουλ από τον Στίβεν Κάρνεϊ. Για άλλη μια φορά. Μπάλα θα είναι απ' έξω. Καθώς η ομάδα του Sporting δεν έχει συμπληρώσει ακόμα τα 8 ομαδικά. Είναι στα 6. Μποντιρόγκα. Για τον Μπουντούρη και πάλι Μποντιρόγκα. Κάτας. Να δούμε. Δίνει στον Ρότζερς. Θα σηκωθεί και αυτός για 3. Θα ευστοχίσει. 49-56 σε ένα κρίσιμο σημείο του αγώνα. Και ενώ ο Παναθηναϊκός ήταν μόλις με ένα πόντο μπροστά, δύο εύστοχα τρίποντα, ένα αυτό του Κάτας και αυτό του Ρότζερς, έχουν δώσει στο τριφύλι ένα προβάδισμα 7 πόντων. 49-56, 7 λεπτά και 50 δεύτερα πριν το τέλος της αναμέτρησης. Ο Sporting έχει αποδείξει όμως ότι μπορεί να γυρίσει το παιχνίδι. Τώρα έχουμε ένα σφύριγμα, έχουμε το φάουλ του Ρότζερς. Πάνω σε η διαφορά για τον Παναθηναϊκό. Κάτας. Για τον Μπουντούρη. Μποντιρόγκα. Ρότζερς. Και πάλι Μπουντούρης. Να είσαι στον Ρέμπρατσα. Αυτός με πλάτη στο καλάθι. Θα επιχειρήσει το hookshot. 51-58. Άμεση η απάντηση των παικτών. Κιαράς. Για τον Κάρνεϊ. Παπαδάτος. Και πάλι Ποδαράς. Μπουντούρης. Κάρνεϊ. Αυτός θα επιχειρήσει τον πάσιμο. Το επιθετικό rebound από τον Μπράισον, ο οποίος με μια άτσαλη, αν μου επιτραπεί η έκφραση, η ενέργεια, προσπάθησε να ευστοχίσει, δεν τα κατάφερε. Μποντιρόγκα. Για τον Μπουντούρη. Και πάλι Μποντιρόγκα. Και πάλι Μπουντούρης. Ντέγιαν Μποντιρόγκα. Μπουντούρης. Από ό,τι φαίνεται, παίκτης του Παναθηναϊκού θα πάνε σε αργή επίθεση, αφού απομένουν 6 δεύτερα. Σηκώνει τον Ποντιρόγκα, είναι άστοχος και ταυτόχρονα άτυχος, αφού η μπάλα δεν του έκανε το χατήρι. Παπαδάτος, το φάουλ, 58. Μπουντούρης. Για τον Ποντιρόγκα. Και πάλι Μπουντούρης, και πάλι Ποντιρόγκα. Θα σηκωθεί για 3, ο Μπουντούρης θα στοχίσει το φάουλ από τον Ποδαρά. Έχουμε μια αλλαγή, θα περάσει και πάλι ο Παναγιώτης Μπαρλάς στο παιχνίδι, στη θέση του Αργύρη Πιαρά. Μπουντούρης. Μποντιρόγκα. Και πάλι Μπουντούρης. Κάτας. Μποντιρόγκα. Συγκλίνει προς το καλάθι του Sporting, δίνει έξω στον Κάτας, θα σηκωθεί αυτός για 3. Είναι άστοχος, ένα επιθετικό rebound τον Ντέγιαν Μποντιρόγκα. Είναι αυτό που σας λέγαμε στην αρχή της μετάδοσης μας. Ντέγιαν Μποντιρόγκα, ένας άνθρωπος για όλες τις δουλειές. Σκοράρει, μαζεύει rebound, μοιράζει assist, κλέβει μπάλες. Κάτας. Ρέμπρατσα, πιβοτάρει και ευστοχεί. Κάνει το σκορ 53-60. 5 λεπτά και 32 δεύτερα πριν το τέλος του παιχνιδιού. Μπαρλάς. Περνάει στον Μπράισον.
Αυτός έχει στην πλάτη του τον Ρέμπρατσα. Θα στοχίσει στην προσπάθειά του και Μποντιρόγκα προσπαθεί να τρέξει για λογαριασμό του Παναθηναϊκού. Γρήγορη επιστροφή των παικτών του κύριου Κοκορόγιανη. Ρότζερς για τρεις. Θα ευστοχίσει. Θα κάνει το σκορ 53-63. Στου συν 10 η διαφορά. Παπαδάτος. Πάντα Παπαδάτος. Θα σηκωθεί για τρεις. Άστοχος. Το rebound. Ένα μάλλον ακόμα rebound από τον Ντέιαν Μποντιρόγκα. Ο Ρότζερς θα σηκωθεί και πάλι για τρεις. Αυτή τη φορά είναι άστοχος. Κάρνεϊ. Δίνει στον Μπαρλά. Ο οποίος κόβεται εκεί από τον Όντεν Κάτας. Μποντιρόγκα. Πάντα Μποντιρόγκα. Θα πάει μόνος στην προσπάθεια. Θα πάρει το φάουλ από τον Κάρνεϊ. Εκτός αν ευστοχίσει και στη δεύτερη ο Ντέιαν Μποντιρόγκα. Όπως και γίνεται. 53-65. Και ο Παναθηναϊκός πιέζει σε όλο το γήπεδο. Κιαράς, ο οποίος ξαναπέρασε στο παιχνίδι. Υπό το μαρκάρισμα του Μποντιρόγκα. Μπράισον, πολύ μακριά από το καλάθι του Παναθηναϊκού. Κάρνεϊ. Υπό το μαρκάρισμα του Ρότζερς. Πολύ θεαματικό το stop του Ρότζερς, ο οποίος τρέχει τον Παναθηναϊκό στον ευνηδιασμό. Και επίσης ένα θεαματικό stop από τον Κάρνεϊ, το οποίο όμως χρειώνει με φάουλ. Ο κύριος Χριστοδούλου. Έχουμε μία αλλαγή. 3 λεπτά και 40 δεύτερα πριν το τέλος του παιχνιδιού. Αν και ο Sporting έχει αποδείξει σήμερα ότι μπορεί να γυρίσει μια εις βάρος τη διαφορά. Το έκανε και στο πρώτο ημίχρονο, όταν το σκορ ήταν στο συν 10. Ποδαράς. Είναι άσοχος όμως το rebound από τον Τρίφων Σόμπολο. Λάθος η πάσα του Κάτας. Κάτας σε μια επίδειξη ψηλής τεχνικής. Αυτές οι τρίπλες πίσω από την πλάτη καθώς και οι σταυρωτές. Είναι οι αγαπημένες κινήσεις του Ισραηλινού. Ο Ισραηλινός, ο οποίος είναι αστέρι, θεωρείται από τους μεγαλύτερους στάρ στο Ισραήλ. Πολύ ωραία η προσπάθεια του Μπαρλά, άστοχη όμως. Ο Μποντιρόγκα σε άλλο ένα rebound. Είναι και ώρα για θέαμα από τον Ντέιαν Μποντιρόγκα. Δεν του πιάνει όμως η πάσα. Ποδαράς. Θα σηκωθεί για τρεις, θα ευστοχίσει. 56-67. Ο Ντέιαν Μποντιρόγκα, ο οποίος γνωρίζει την αποθέωση από τους φίλους του Παναθηναϊκού. Και πώς να μην την γνωρίζει άλλωστε, ύστερα από την προσφορά του στην ομάδα του Παναθηναϊκού. Μπουντούρης. Για τον Κάτας. Αυτός περνάει στον Ρέμπρατσα. Το τζάμψου του τελευταίου είναι άστοχο. Άλλο ένα rebound από τον Μποντιρόγκα. Ο Ποδαράς παρεμβαίνει και διώχνει την μπάλα. Φώτση, ο οποίος θα δώσει στον Ρότζερς. Μπουντούρης και πάλι Φώτσης. Πολύ ωραία η assist πάσα του Μπουντούρη στον Αντώνη Φώτση. Μια πολύ θεαματική φάση για τον Παναθηναϊκό. Τέτοιες φάσεις είναι αυτές που αναγκάζουν τους ειδήμονες του μπάσκετ να λένε ότι πρόκειται για μία από τις καλύτερες ομάδες της Ευρώπης. Μπουντούρης. Φώτσης. Και πάλι Μπουντούρης. 56-69. Μποντιρόγκα. Με τον Κάτας. Αυτός προσποιείται. Τώρα θα κάνει το jump shoot. Θα ευστοχίσει. 56-71. Ένα λεπτό και 28 δεύτερα πριν το τέλος του παιχνιδιού. Ο Παναθηναϊκός αποδίδοντας ένα δίλεπτο καλού και θεαματικού όμως μπάσκετ, καθάρισε το παιχνίδι. Ένα παιχνίδι το οποίο ο Sporting το πάλευε μέχρι όμως και 3 λεπτά πριν το τέλος του παιχνιδιού. Ο Μπουντούρης κατεβάζει την μπάλα. Κάτας. Πολύ ωραία η πάσα του στον Μποντιρόγκα, ο οποίος θα ευστοχίσει. Θα κάνει το σκορ 58-73.
καθώς έχουμε μπει και στο τελευταίο. Ένα λεπτό